Γεια σου, είμαι ο Βασίλης και αυτό είναι ένα δωρεάν βίντεο από το κανάλι μου στο YouTube. Στο βίντεο αυτό θα σου δείξω πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις την γραμμή διεύθυνσης του Google Chrome, ώστε όχι απλώς να κάνεις μια αναζήτηση ή να επισκεφτείς την ιστοσελίδα που σε ενδιαφέρει, αλλά να κάνεις αριθμητικές πράξεις και μάλιστα αρκετές αριθμητικές πράξεις. Μπορείς να κάνεις μετατροπές μονάδων, μπορείς να κάνεις μετατροπές νομισμάτων. Γενικότερα η γραμμή διεύθυνσης εκεί πέρα έχει αρκετά πράγματα τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε πολύ εύκολα και γρήγορα, ειδικά την ώρα που είμαστε σε κάποια ιστοσελίδα, χωρίς να χρειαστεί να βγούμε από αυτήν και να πάμε σε κάποιο υπολογιστή ή κάποια αριθμομηχανή ή οτιδήποτε άλλο. Αν θέλεις να βλέπεις περισσότερα τέτοια βίντεο κάθε εβδομάδα, μπορείς να γραφτείς πατώντας το κουμπί εγγραφή που πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ πέρα κάτω δεξιά στην οθόνη σου και κατόπιν μπορείς να πατήσεις και το κουμπί με το καμπανάκι που θα εμφανιστεί ώστε να σου έρχεται ειδοποίηση. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, πατά το like ή κοινοποίησε το να το δουν και οι φίλοι σου. Επίσης, μπορείς να γράψεις ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς γίνεται. Το καλύτερο της όλης υπόθεσης είναι ότι δεν χρειάζεται να βγω καν από την ιστοσελίδα στην οποία βρίσκομαι και ούτε πρόκειται να την πειράξω και μπορώ κατευθείαν να κάνω ένα κλικ εδώ πέρα στη γραμμή διεύθυνσης, σαν να ήθελα να γράψω μια ιστοσελίδα ή κάτι που θέλω να αναζητήσω. Αλλά τι μπορώ να κάνω, μπορώ κατευθείαν να κάνω αριθμητικές πράξεις. Για παράδειγμα, να βάλω έναν αριθμό, συν έναν άλλον αριθμό και αυτομάτως βλέπετε ότι έχω το άθροισμά τους. Αν θέλω, μπορώ να το αλλάξω αυτό και να το κάνω επί. Οπότε τώρα είναι πολλαπλασιασμός. Το μείον είναι για να κάνουμε αφαίρεση. Η κάθετος αυτή εδώ πέρα είναι για διαίρεση. Οπότε βλέπετε ότι παίρνω το αποτέλεσμα της διαίρεσης. Άρα μπορώ να χρησιμοποιήσω όλες τις βασικές πράξεις. Έχει ύψωση σε δύναμη. Για παράδειγμα, 4. Αυτό το πέρα είναι στο τετράγωνο. Τώρα είναι στο τετράγωνο στην πραγματικότητα. Εδώ λοιπόν. Οπότε είναι ή στην Τρίτη ή στην Τετάρτη. Βλέπετε ότι μπορώ να κάνω ύψωση σε δύναμη με αυτόν τον τρόπο. Ακόμα μπορώ να χρησιμοποιήσω το παραγωγικό για όσους τέλος πάντων θέλουν να το χρησιμοποιήσουν. Για παράδειγμα, βάλω 5 και θαυμαστικό. Βλέπετε εδώ πρέπει να βάλω και ένα ίσον βέβαια. Και οπότε βλέπετε ότι μου βγάζει ότι το 5 παραγωγικό κάνει 120. Και μπορώ να χρησιμοποιήσω και πράξεις. Δηλαδή μπορώ να κάνω 4 επί 5 συν 43 επί 3 και όλο αυτό να το βάλω σε παρένθεση δια 4. Δηλαδή βλέπετε ότι μου βγάζει τώρα το αποτέλεσμα αυτής της αριθμητικής πράξης κατευθείαν χωρίς να χρειάζεται να κάνω τίποτα. Το καλύτερο απ' όλα είναι ότι αν πατήσω τώρα escape στο πληκτρολόγιο 2 φορές, εδώ έκανα λάθος και πάτησα F1 αντί να πατήσω escape, οπότε να το κλείσω λίγο αυτό. Escape λοιπόν, βλέπετε ότι αυτόματα μου το γυρνάει πίσω στη διεύθυνση στην οποία βρισκόμουν. Δηλαδή δεν έχω χαλάσει τίποτα από την ιστοσελίδα στην οποία βρίσκομαι. Και με αυτή τη λογική μπορώ να κάνω και μετατροπή μονάδων. Για παράδειγμα, μπορώ να πω 5 cm, δηλαδή εκατοστά, του inches. Βλέπετε ότι με το που το έβαλα μέχρι το in κατευθείαν μου το έβγαλε, οπότε είμαι ok. Αν το γράψω ολόκληρο, πρέπει να βάλω και ένα ίσον στο τέλος. Εδώ τώρα μου το έβγαλε πάλι. Αν βλέπετε ότι δεν το βγάζει, μπορεί να χρειαστεί ένα ίσον εδώ πέρα για να το βγάλει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο βλέπετε ότι 5 εκατοστά είναι τόσες ίντσες στην προκειμένη περίπτωση. Ή εδώ πέρα μπορώ να πω 13,5 ας πούμε miles του χιλιόμετρα. Οπότε βλέπετε μου βγάλει πόσα χιλιόμετρα είναι αυτά τα μίλια στην προκειμένη περίπτωση. Και έχει διάφορες μονάδες. Δηλαδή μπορώ να πω 1,23 gigabit. Εδώ σε bytes. Οπότε μου λέει ότι τόσα gigabit είναι τόσα bytes. Ακόμα και με κιλά μπορώ να το κάνω. Δηλαδή να πω 70 kilos. Εδώ πρέπει να γράψω LB που είναι η λίβρες στην πραγματικότητα, οπότε βλέπετε μου κάνει τη συγκεκριμένη μετατροπή. Επίσης το ίδιο πράγμα μπορεί να κάνει και με νομίσματα, δηλαδή μπορώ να γράψω για παράδειγμα 25 euros του USD. Οπότε ίσως χρειάζεται και ένα ίσον εδώ πέρα, όχι το βγάζει κατευθείαν. Εδώ η αλήθεια είναι ότι η ισοτιμία έρχεται live από κάπου, γι' αυτό βλέπετε ότι υπάρχει εδώ πέρα και η δυνατότητα ανανέωσης, δηλαδή πατώντας αυτό εδώ πέρα μπορεί να μου, αυτό δεν το θέλω στην προκειμένη περίπτωση, μπορεί να μου πάει κατευθείαν εκεί για να μου πει και το δολάριο. Βέβαια τώρα έφυγα από τη σελίδα την προηγούμενη, οπότε λίγο τα πράγματα δεν είναι όπως τα ήθελα, αλλά στην πραγματικότητα αν δοκιμάσετε αυτό να το κάνετε την επόμενη μέρα θα σας το βγάλει διαφορετικά. Ή ας πούμε μπορώ να γράψω 25 του pounds, που είναι οι στερλίνες στην πραγματικότητα, οπότε βλέπω πόσες λίρες Αγγλίας είναι αυτό το πράγμα. Εντάξει, εδώ χρειάζεται μια προσοχή στο ότι πρέπει να γράψω ακριβώς ποιες μονάδες θέλω, πρέπει να βρω πώς τις θέλει να τις γράψω, αλλά στην πραγματικότητα μπορώ να τα κάνω αυτά και όπως είπα και πριν, το μόνο που χρειάζεται είναι να πατήσω ένα escape εδώ πέρα, οπότε και ένα δεύτερο escape, οπότε γυρνάω πάλι στη σελίδα στην οποία βρισκόμουν χωρίς να χρειαστεί να κάνω τίποτα, οπότε μπορώ άμεσα να κάνω κάποια πράξη, να κάνω κάποια μετατροπή, να τη δω και να προχωρήσω παρακάτω. Σε αυτό το σημείο το βίντεο έφτασε
στο τέλος του. Αν σου άρεσε, πατά το like και κοινοποίησέ το να το δουν και οι φίλοι σου. Επίσης, μπορείς να μου γράψεις ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο.